Καλησπέρα και από μένα. Ονομάζομαι Ελένη Κατρίνη. Είμαι μεταδιδακτορική υπότροφος και εντεταλμένη δάσκουσα στη Σχολή Αρχιτεκτόνων του ΕΝΕΠΗ. Και σήμερα είμαι εδώ παρουσία ως μέλος μιας επιστημονικής ομάδας από επιστημόνισσες, καλλιτέχνηδες και ερευνήτριες που ονομάζεται Κοινή Πόπη ή αλλιώς Places of Togetherness. Και θα ήθελα να σας πω μερικά λόγια σχετικά με αυτή την πρωτοβουλία. Η ομάδα ξεκίνησε από το μόνιμο ερευνητικό έργο Κοινή Τόπη, το οποίο λαμβάνει η χώρα στη Νίκαια. Η Κοινή Τόπη είναι ένα ερευνητικό το οποίο εξέτασε τη σχέση μεταξύ δημόσιου χώρου και κοινωνική συνοχή μέσα από το παράδειγμα των κοινόχρηστων χώρων των οικοδομικών τετραγώνων τη Νίκαια. Η Νίκαια ήταν ένα από του 12 μεγαλύτερου αστικού μικρασιατικού προσφυγικού συνοικισμού, του οποίου η συγκρότηση ξεκίνησε πριν από έναν αιώνα. Και η εγκατάσταση βασίστηκε σε ένα ιδιαίτερο πολεοδομικό σχέδιο συλλογική κατοίκηση, με ιδιαίτερα μικρέ προσφυγικέ κατοικίε να οργανώνονται περιμετρικά στο οικοδομικό τετράγωνο, αφήνοντα κοινόχρηστου χώρου με υποδομέ στο κέντρο, όπω τουαλέτες και πλησταριά. Σήμερα, βέβαια, τα πλησταριά και οι τουαλέτες δεν υπάρχουν πια. Έχει στρωθεί τσιμέντο, υπάρχουν πατέρια με δέντρα και φυτά. Και στο πέρασμα του χρόνου, τα οικοδομικά τετράγωνα αυτά, αλλά και οι ίδιες προσφυγικές κατοικίες, αλλάζουν μέσα από επεκτάσεις, κατεδάφιση, ανοικοδόμηση και αλλαγές στο νομοθετικό πλαίσιο. Παρόλες αυτές τις χωρικές αλλαγές, παραμένουν οι κοινόχρηστοι χώροι μέχρι και σήμερα σε πάνω από 130 οικοδομικά τετράγωνα, δημιουργώντας ένα φανταστικά δεδαλώδες δίκτυο στην πόλη. Τις τελευταίες 3 δεκαετίες έχουν γίνει διάφορες προσπάθειες ανάπλασης ή τέλος πάντων συντήρησης των κοινόχρηστων χώρων από το Δήμο. Και έτσι κάπως οδηγούμαστε σε ένα τοπίο με πολύ μεγάλη διακύμανση στη χωρική ποιότητα. Κάποιοι είναι περιβημένοι, κάποιοι είναι αναπλασμένοι και κάποιοι όχι. Τώρα, το αρχιτεκτονικό μοντέλο αυτό των οικοδομικών τετραγώνων με τους εσωτερικούς κοινόχρηστους χώρους, οι οποίοι έχουν κιόλας με όχι τόσο ξεκάθαρη ιδιοκτησιακή συνθήκη, δημιουργεί μια κατάσταση συλλογικής κατοίκησης, η οποία χρειάζεται μοντέλα και τρόπους συλλογικής διαχείρισης στην καθημερινότητα. Στο παρελθόν υπήρχε πάρα πολύ έντονη κοινωνική ζωή σε αυτούς τους χώρους και στον δρόμο, και ήταν ένα από τα χαρακτηριστικά δείγματα της περιοχής, με ανθρώπους να κάθονται έξω, κοντινές κοινωνικές σχέσεις να δημιουργούνται μεταξύ των κατοίκων και το ιδιωτικό των κατοικιών κάπως να επεκτείνεται έτσι στο δημόσιο χώρο. Σήμερα αυτοί οι χώροι παραμένουν με διαφορετικά επίπεδα κοινωνικότητας. Αρκετοί έχουν καταλήξει να είναι απλά πάρκινγκ, άλλοι ζωντανεύουν μέσα όμως από τους κατοίκους που τους χρησιμοποιούν σε καθημερινή βάση για παιχνίδι, κυκλοφορική, άπλωμα ρούχων, κάθονται έξω. Σίγουρα όμως ο κοινωνικός τους χαρακτήρας έχει αδρανήσει, παρόλο που αποτελούν έτσι ένα μοναδικό χαρακτηριστικό της πόλης που δεν το βρίσκουμε κάπου αλλού. Μέσα από το ερευνητικό βλέπουμε ότι έναν αιώνα μετά η Νίκη έχει αλλάξει τόσο κοινωνικο-οικονομικά, πολιτισμικά, όσο και εφορικά. Ο πληθυσμός της μεταβάλλεται και έχουμε και νεότερους μετανάστες που εγκαθίστανται στην περιοχή και κυρίως στα παλιά κτίρια. Ωστόσο, οι παλιές σχέσεις που χάνονται δυστυχώς δεν αντικαθιστώνται με νέες. Έτσι, παρόλο που η χωρική διάταξη των τετραγώνων έχει τη δυνατότητα να δημιουργήσει ακόμα κοινωνικές συνδιαλλαγές και στιγμές συλλογικότητας στην καθημερινή ζωή, οι περισσότεροι κοινόχρηστοι χώροι παραμένουν δυστυχώς και εμείς σήμερα. Κάπως εκεί ήταν λοιπόν που δημιουργήθηκε η ομάδα των κοινών τόπων, η οποία φαντάζεται ξανά τους κοινόχρηστους χώρους της Νίκαιας ως χώρους δημιουργικούς, ζωντανούς και ανοιχτούς σε όλους, όλες και όλα. Στόχος μας είναι η συνεργασία με άλλους κατοίκους. Είμαστε όλοι επίσης νοικιώτες, να πω. Και στόχος μας είναι η συνεργασία με άλλους κατοίκους της Νίκαιας για την επανενεργοποίηση των κοινόχρηστων χώρων μέσα από συλλογικές και συμπεριληπτικές δράσεις, επανεισφαίνοντας κάποιο τον κοινωνικό ιστό της περιοχής. Για να συμβεί κάτι τέτοιο, έπρεπε να στοχεύσουμε λίγο στην ανατροπή των πανεγειωμένων κοινωνικών σχέσεων μεταξύ των κατοίκων, των τρόπων χρήσης των χώρων αυτών, αλλά και των αντιλήψεων για τον άλλο, για τον γείτονα κτλ. Και πειραματιστήκαμε τοποθετώντας συλλογικές δράσεις μέσα στον χώρο με στόχο την επανενεργοποίησή του, έστω και με έναν επιτελεστικό τρόπο, οι οποίες δράσεις πιθανά να δημιουργήσουν νέες σχέσεις, να αποδομήσουν και να αλλοιώσουν παλαιότερες, και αυτό ίσως σε ένα δεύτερο χρόνο να έχει ακόμα και χωρικά αποτελέσματα. Συγκεκριμένα, μέσα στον τελευταίο χρόνο θα καταφέρει να πραγματοποιήσουμε 20 δράσεις στους κοινόχρηστους χώρους της Νίκαιας, από τη συλλογική παραγωγή του γλυκού νερατζάκι από τα δέντρα της γειτονιάς, συναντήσεις προφορικής ιστορίας και εκπαιδευτικές δράσεις για παιδιά, την έκδοση μιας πολύγλωσσης τοπικής εφημερίδας,
συζητήσεις για τη διαμόρφωση και τις ανάγκες των χώρων που έχουν πάρα πολλά προβλήματα, καθαριότητα και κυπουρική. Και τέλος, μια από τις πιο ιδιαίτερες δράσεις ήταν τα συλλογικά θεατρικά δείπνα που κάναμε σε 3 διαφορετικά οικοδομικά τετράγωνα, σε συνεργασία με την δημιουργική ομάδα του Απαράμιλο. Να πω εδώ πως το έχουμε φυσικά δεν είναι να κάνουμε απλά πολιτισμικές δράσεις ή εκδηλώσεις μέσα να είμαστε ο Δήμος, αλλά οι δράσεις αυτές αφορούν τοπικά το εκάστοτε οικοδομικό τετράγωνο και τους κατοίκους που μένουν εκεί. Δηλαδή δεν το ανοίγουμε σε όλη τη γειτονιά και φωνάζουμε πολύ την ίδια. Βασικά έχουμε 3 στόχους. Να φέρουμε μαζί διαφορετικούς κατοίκους της Νίκαιας που δεν θα είχαν συναντηθεί και δεν θα είχαν συνδιαλλαγή διαφορετικά και να τους εμπλέξουμε σε συλλογικές εμπειρίες αυτοοργάνωσης, συνάντησης, φροντίδας και τοπικής δράσης. Να επαναενεργοποιήσουμε τους κοινόχρηστους χώρους, οι οποίοι τα τελευταία 30 χρόνια, όπως σας είπα, δεν χρησιμοποιούνται όσο παλαιότερα. Και τέλος, να διεγείρουμε εκ νέου το φαντασιακό των κατοίκων για το πώς μπορούν να χρησιμοποιηθούν οι χώροι αυτοί στην καθημερινή ζωή μέσα από καινοτόμες συμμετοχικές πολιτισμικές δράσεις. Τώρα, σε αυτό το πλαίσιο, εμείς και εγώ και η ομάδα θα μπορούσαμε να σας υποστηρίξουμε το διαγωνισμό προσφέροντας τεχνογνωσία και εμπειρίες από το πεδίο σε διάφορα θέματα, όπως το ποιες μεθοδολογίες μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για την παρατήρηση και την κατανόηση του πεδίου και της γειτονιάς στην οποία βρίσκεται το κτίριο παρέμβασή σας και ποια χαρακτηριστικά της περιοχής μπορούν να δομήσουν ένα πιθανά βιώσιμο σενάριο συνεταιριστικής κατοικίας για το μοντέλο που προτείνεται στην περιοχή, δηλαδή ποια είναι τα ενδιαφερόμενα μέλη που πρέπει να λάβετε υπόψη στην εκάστοτε περιοχή. Εργαλεία και μέθοδοι συμμετοχής και ενεργοποίηση των κοινόχρηστων χώρων σε ένα μοντέλο συλλογικής κατοίκησης και διαχείριση των μεταβάσεων μεταξύ ιδιωτικού και συλλογικού, υποστηρίζοντας έτσι την κοινωνική συνδιαλλαγή. Και τέλος, από την προσωπική μου έρευνα, μπορώ να βοηθήσω περαιτέρω και σχετικά με την κατανόηση του πώς ο σχεδιασμός του χώρου επηρεάζει τις κοινωνικές σχέσεις και τις συλλογικές πρωτοβουλίες, που είναι κάτι σημαντικό όταν μιλάμε για συνεταιριστική κατοικία. Αυτά από μένα και έχω τα στοιχεία που θέλω να επικοινωνήσω μαζί. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ, Ελένη, και είναι πολύ σημαντικό που μπαίνει αυτό το ζήτημα ότι παρότι βλέπουμε ένα χώρο που έχει σχεδιαστεί έτσι για συλλογική και συμμετοχική ζωή, δεν είναι αυτονόητο ότι ο χώρος από μόνος του Ναι, ενεργοποιείται, ότι θέλει και ένα πρόγραμμα δράσεων και αυτό είναι μέρος και αυτό ενός σχεδιασμού και που το ναι, βάζει. ναι, Και δεν και ξέρω είναι αυτό κατά που λέμε πόσον ότι μετά τη δική σας παρέμβαση μένει κάτι, δηλαδή αν εξακολουθούν να χρησιμοποιούν αυτή την γνώση του να δημιουργούν μια κοινή δράση οι κάτοικοι. Χωρίς... είμαστε σε αρκετά αρχικό στάδιο, αλλά στόχος μας αυτό είναι κάπως να το χτίσουμε και να βοηθάμε και εμείς σε βάθος χρόνου και σιγά σιγά να αφαιρούμε κάπως τον εαυτό μας από αυτό. Αλλά ναι, ο χώρος είναι μια αναγκαία συνθήκη, αλλά όχι ικανή για να δημιουργήσει, ας πούμε, τα μοντέλα συλλογικής τακτικής που φανταζόμαστε. Οπότε, συμφωνώ.